διαπραγματεύσεων, ίσως ακόμη και να κρίνεται από αυτά που συμβαίνουν αυτό το καιρό. Πάμε όμως τώρα στην κρίση στην παιδεία. Καθοδόν προς το Υπουργείο Παιδείας επιβεβαιώνονται πληροφορίες που μεταδώσαμε αμέσως μόλις είχαμε ξεκινήσει. Καθοδόν προς το Υπουργείο Παιδείας για να παραδώσουν, να επιδώσουν, με συγχωρείτε, μια επιστολή, ψήφισμα και πρόσκληση οι εκπαιδευτικές οργανώσεις προς τον Υπουργό Παιδείας, ώστε να συναντηθούν εντός 24 ώρων για να καθορίσουν τη διαδικασία του όποιου διαλόγου δύναται να ξεκινήσει, για να αποφευθούν τα χειρότερα, να αποφευθεί μια οριστική ρήξη με απρόβλεπτες συνέπειες τώρα ένα μήνα περίπου πριν, 1,5 μήνα πριν από την έναρξη της νέας σχολικής χρονιάς. Η Άννα Μαρία Ευτυχίου είναι στα γραφεία εκεί όπου είναι, στα γραφεία της ΟΕΛΜΕ και της ΠΟΕΔ που έχει γίνει η συνάντηση των εκπαιδευτικών οργανώσεων. Δεν θυμάμαι πολύ καλά. Καλό μεσημέρι, Κατερίνα. Κυρίες και κύριοι, στα γραφεία της ΟΕΛΜΕ έγινε η συνάντηση ΟΕΛΜΕ, ΠΟΕΔ και ΟΕΤΕΚ. Αποφάσισαν από κοινού τα επόμενα βήματα τους οι τρεις συνδικαλιστικές οργανώσεις, Κατερίνα, μετά και την ογκώδες εκδήλωση διαμαρτυρίας της περασμένης Παρασκευής. Αυτή την ώρα, Κατερίνα, είμαστε καθοδόν προς το Υπουργείο Παιδείας. Όπως ανέφερες και εσύ, έχουμε ενημερωθεί και έχουμε επιβεβαιώσει αυτή την πληροφορία ότι μεταβαίνουν εκεί οι εκπαιδευτικοί να παραδώσουν διακυρώς επιστολή την οποία ετοίμασαν προς τον Υπουργό Παιδείας Κώστα Χαντιαούρη, και σε αυτήν, σύμφωνα με πληροφορίες μας, γίνεται τον καλούν σε επίγουσα συνάντηση την 3η 17 Ιουλίου στα γραφεία της ΟΕΛΜΕ για να συζητήσουν την διαδικασία και τις προϋποθέσεις του διαλόγου όπως αυτές προβλέπονται στο θεσμικό πλαίσιο το οποίο θα του ανακοινώσουν αυτοί. Η μέρα της συνάντησης δεν την έχουν καθορίσει ακόμη, το αφήνουν ανάλογα με το πρόγραμμα του Υπουργού, κάτι που σημαίνει ότι οποιαδήποτε ώρα είναι στην διάθεση του Υπουργού, Κατερίνα. Να πούμε ότι στην σχετική ανακοίνωση αναφέρονται στην μεγάλη δήλωση διαμαρτυρίας που είχαν κάνει την περασμένη Παρασκευή, στην οποία του λένε ότι ο εκπαιδευτικός κόσμος μαζικά και δυναμικά και στις συνθήκες καύσωνα απέτησε στην πορεία διαμαρτυρίας που έγινε την περασμένη Παρασκευή να εισακουστούν οι θέσεις τους ό,τι πρέπει. Και είναι σημαντικό, Άννα Μαρία, είναι πολύ σημαντικό για να κατανοήσει και ο κόσμος ότι εκεί που σταλώνει το θέμα, γιατί και κάποιος δεν ρωτάτε, τους καλεί ο Υπουργός σε διάλογο, δεν πάνε και τον κάλουν σε συνάντηση. Είναι σημαντικό να αντιληφθεί και ο κόσμος ότι αυτό που έθεταν επιτακτικά οι εκπαιδευτικές οργανώσεις και κατήγγυλαν είναι, κατά την δική τους έκφραση, αντιθεσμική διαδικασία του διαλόγου στους οποίους τους καλεί ο Υπουργός Παιδείας. Εξού και αυτό το ψήφισμα που αναδεικνύει, αν θέλεις, μία ανάγκη που θέτουν οι εκπαιδευτικοί, ώστε να καθοριστεί αυτή η διαδικασία για να είναι, να μην είναι αντιθεσμική διαδικασία όπως κατήγγυλαν οι εκπαιδευτικές οργανώσεις. Μάλιστα, Κατερίνα, έτσι ακριβώς. Λένε ότι η επιστολή αυτή είναι φανερό ότι αγνοεί το ξεκάθαρο αίτημα των εκπαιδευτικών οργανώσεων για διάλογο χωρίς τελεσμένα, όπως αυτό με εξήγησε και εσύ, και οι λιμένες αποφάσεις, οι οποίες επιβάλλονται να λαμβάνονται στο πλαίσιο του θεσμοθετημένου διαλόγου της ΜΕΤΕΗ, κάτι που ορίζεται ρητός και στο καταστατικό της. Υπό το φως λοιπόν των όσων αναφέρονται στην επιστολή, δεν δημιουργούνται οι κατάλληλες προϋποθέσεις για ένα άμεσο, ειλικρινή και αποτελεσματικό διάλογο που θα οδηγούσε στην εκτόνωση της κρίσης για το καλό του δημόσιου σχολείου. Θέλω να δηλώνω ξανά την ετοιμότητά τους για άμεση έναρξη διαλόγου, αν αυτό είναι δυνατόν και από αύριο, χωρίς τελεσμένα και μονομερείς αποφάσεις. Κατερίνα. Σε ευχαριστώ. Θα τα ξαναπούμε στη συνέχεια. Θα τα ξαναπούμε στη συνέχεια, Άννα Μαρία, όταν θα πάτε στο Υπουργείο Παιδείας. Αντιλαμβάνομαι, το πιο πιθανόν είναι μετά που θα επιδώσουν την επιστολή ψήφισμα προς τον κύριο Χαμπιαούρη, οι εκπροσώποι των εκπαιδευτικών οργανώσεων, οι επικεφαλείς, θα προβούν σε δηλώσεις. Άρα θα τα ξαναπούμε για να μας ενημερώσεις. Σε ευχαριστούμε. Λοιπόν, πριν πάμε στο επόμενο θέμα, να πούμε την νεότερη πληροφόρηση που βλέπω και εδώ από το Σίγμα Life, το οποίο παρακολουθεί όλα όσα μεταδίδονται από την Γαλλία. Γίνεται λόγος για 2 νεκρούς από τα χθεσινοβραδινά πολλή.